Και γεια σας παιδιά, το είπα 2 φορές, δεν πειράζει. Τι κάνετε, πώς είστε, είμαι ο Χριστός και σήμερα θα παίξουμε λίγο Hero Zero. Χάσουμε Hero Zero. Θα παίξουμε Hero Zero στο GR8. Και είμαι 84 level. Δεν είναι και τόσο καλές οι δεξιότητες μου. Επειδή το είχα παραιτήσει για 3 χρόνια, 4 νομίζω. Και τώρα το έχω ξαναρχίσει. Έχει εδώ και κάτι μήνες. Όχι πέρα από τους μήνες. Έχω 18 level το βοηθό μου. Ντέρστικ εδώ πέρα, φαίνεται το όνομα. Δεν ήξερα τι να βάλω. Και εδώ πέρα θέλω να πάρω αυτό. Βρήκα έναν βοηθό με 15 donut, επικό, είναι πολύ ωραίο. Ναι, λοιπόν, σήμερα θέλω να σας δείξω λίγο το παίχτη μου και την ομάδα μου. Όπου όποιος πείτε για στο YouTube, δεν κάνει. Είναι κι άλλος μέσα. Λοιπόν, ας το πούμε. Κάνω βίντεο τώρα. Για να δούμε. Και τώρα θα δείξω την ομάδα. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε λίγο την ομάδα. Εδώ πέρα είναι ο αρχηγός μας. 225 level. Είναι πολύ καλός. Κοιτάξτε. Έχει ωραίες δεξιότητες. Έχει ωραία πράγματα. Ναι. Μετά είναι ακαταμάχητος. Έχει εδώ ένα ζωάκι. Και συγγνώμη λίγο, ξέχασα να δείξω το ζωάκι του. Έχει ένα σκυλάκι 30 επίπεδο. Ανώνυμος, που το έχει γράψει λάθος νομίζω. Ο Σύμφωνας. Εδώ. Ο VG είναι πολύ καλός για την ομάδα. Έχει την Βουλίνα 30 level. Πάμε τώρα Σότος 9. Σότος 9. Εδώ είναι καλός, πολύ καλός αυτό. Επίσης η ομάδα μας λέγεται οι μαχητές των πόλεων. Όσοι θέλουν στο GR8 να μπουν, είμαστε πολύ καλοί. Λοιπόν, μετά είναι ο Daphne, η Daphne 123. Η περιγραφή της είναι πριν κάνεις επίθεση σκέψου το καλά. Εδώ είναι η περιγραφή της, ωραίο Hero Zero. Και δεν κάνουμε επίθεση. Επειδή εγώ δεν θέλω να κάνω επίθεση στα μέλη της ομάδας. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει τα χειροχεία, πολύ ωραία. Και το σκυλί, ωραίο σκυλί, μπράβο. Ο Goofy, δηλαδή θα μας βγάλεις στα κανάλι. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα Μυρτό Smart Like a Hero. Πούλα την τρέλα σου αλλού. Εγώ έχω τη δικιά μου και την πλήρωσα ακριβά για να έχει το δικό μου. Μπράβο και αυτή. Είναι πάρα πολύ καλή, 76 level, την περνάω στα level, δεν πειράζει. Ο Mike 5, 178 level. Είναι πολύ καλός. Όλοι είναι βασικά καλοί. Μετά είναι ο George Crisena, συνονόματι νομίζω. Ή τώρα το λένε ή Χρήστο ή Γιώργο. Δεν ξέρω. Αυτό και εγώ μπορώ να κάνω. Το αλλάζει 12. Ναι. Μετά ο Ελαδάρας 2. Είναι ωραίος. Πολύ ωραίος. Έχει εδώ πέρα 13 level. Ο Κακοπικτόνος. Θυμάμαι. Το έχεις ολοκληρώσει το βίντεο. Κάτσε να αλλάξει ρούχα άμα είναι. Χαχα. Τόσο ο παίκτης μου. Όχι και τόσο καλός. Και μην βλέπω τόσο λίγα κέρματα. Θα βάλω και pay για donut. Και χρήματα. Χρήματα είχα 100.000 κάτι, πάρα πολλά χρήματα είχα, αλλά τα κάνω στις δεξιότητες μου. Αυτός είναι ο Popcorn, είναι 78. Ωραίες δεξιότητες για το level του. Η Μαρία είναι 234. Ο 69 level, καλή και αυτή. 9 level, ο Γιάν. Και όσοι θέλουν
να μπουν στην ομάδα, απλά με γράφουν κάτω στα σχόλια το όνομά τους και τους βάλω. Μόνο 5 λεπτά στη αυτή μας. Εδώ πέρα είναι αυτή. Αυτός εδώ είναι καλός. Όλα είναι βασικά καλοί. Το είπα και δεύτερη φορά, αυτό το λέω. Εδώ είναι ο Γιωργάκης. Και μόνο 2. Εδώ πέρα δεν είναι level αυτός. Πάρα πολύ και αυτός. Είναι όλοι καλοί. Το είπα για τρίτη φορά. Και αυτός. Φίλε μου, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, θέλω να πω ότι γιατί δεν έχεις ρούχα. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Και εδώ πέρα έχω άλλα 2 και το έχω ολοκληρώσει όλο. Και το σκελπέδο και το έχω και ελπίζω να το περάσω. Δεν κατάλαβα τι λες. Εδώ πέρα παίξουμε τώρα, έχουμε έχουμε 9 λεπτά. Επειδή κάνουμε ένα προγραμματική βίντεο και ναι, δεν με μπαίνει. Και όχι δεν με μπαίνει. Απλά κάνουμε ένα και 15 λεπτά. Εδώ πέρα αυτό κάντε pause, διαβάστε, είναι επικό. Εδώ πέρα είναι τα ρούχα μου, οι δεξιότητες. Ο Ρονάλντο. Ξέρω, νομίζω πως το γράφετε έτσι. Είχα και ένα σκυλάκι τον Μέση. Τον έβγαλα και δεν μ' άρεσε. Ένα σκυλάκι. Αυτό. Και έχω και ένα κραγιόν. Από μένα τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.